Δάπνει τον αλόγονο βασιλεύς των ουρανών και πίνει στον όλο το σπίτι που ήρθαμε. Πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκύρης του σπιτιού. Χίλια χρόνια να ζήσει. Γεια σου ρε Τσόνι. Πρωτοκαθεδρία. Ο πατέρας που είναι, κοιμάται? Σπίτι του Θα το ψεκάσω, το πάμε να το πάρω. Και φέτος θα βγουν στο YouTube. Βέβαια, θα τα βάλουμε, Χρισταράτη, θα τα βάλουμε. Θα δεις τη μουρτσούνα σου πάλι. Θα γελάσει λίγο ο κόσμος. Πού θα πάει? Κάτσα σήμερα που απαγορεύεται το πίνει. Πουλόσκυλο είναι, επιτρέπεται? Επιτρέπεται, χωρίς σκιά. Αν είμαι σκιά. Σκυλί βέβαια. Είμαστε μέσα με τον κόφτη. Επιτρέπεται. Μπρούνο! Άμα τσιμπάει και σε κανένα λάγο. Άμα τσιμπάει και σε κανένα λάγο. Φαντάζεσαι να πάει σε χρόνια. Μπορεί, δεν ξέρει. Παπά! Γέμισε 3. Και καλά, δεν έπαθες τίποτα ιδιαίτερο. Θα φας 3. Μπρούνο! Γεια άλλα εδώ. Άντε και του χρόνου. Γεια σου και του χρόνου. Σας πήρα, χαμένε, σας πήρα ρε, μια ώρα σας έπαιρνα. Μόνο εμένα δεν πήρα. Να, να πάρω και ωραία αυτό. Ναι, ναι, μια ζωή εγώ λείπω. Εγώ τραβάω τον κόσμο. Εγώ λείπω από όλα τα πουλάνα. Πες το βράδυ θα πιάναμε. Και του χρόνου. Γεια σας παιδιά και του χρόνου. Γεια σας. Έλα εδώ, ο κάδος είναι 10 μέτρα πιο πάνω. Τι πιο 10 μέτρα ρε, ούτε... Λοιπόν, κάλατα 2012. Άδει και του χρόνου πουλάκι μου.